Η φαγούρα στα γεννητικά όργανα δεν είναι κάτι σπάνιο, απλά σπάνια συζητιέται. Είναι κάτι που συμβαίνει τόσο σε άντρες όσο και σε γυναίκες. Στις γυναίκες όμως αυτό συμβαίνει πιο συχνά και είναι πιο επιρρεπής. Οι περιοχές των γεννητικών οργάνων είναι οι πιο ευαίσθητες περιοχές του σώματός μας και ο κνισμός σε περιοχές όπως ο κόλπος και το ειδείο όταν συμβαίνει είναι κάτι πολύ άβολο, μιας και υπάρχει συνεχής επιθυμία για ξύσιμο. Μερικοί συνήθεις λόγοι πίσω από αυτό το πρόβλημα περιλαμβάνουν μυκητιάσεις, ερεθισμούς από κάθε είδους χημική ουσία, όξινη ή βασική, που έρχεται σε επαφή με τα γεννητικά όργανα, βακτηριακή κολπίτιδα, εμεινόπαυση, δερματικές παθήσεις όπως έξαιμα και ψωρίαση, καρκίνο του ειδείου και σεξουαλικά μεταδιδόμενες ασθένειες. Ασθένειες όπως ο διαβήτης, η φυματίωση, ο καρκίνος, η προσβολή από παράσιτα των εντέρων, φάρμακα όπως τα στεροειδή, τα αντιβιωτικά και τα αντικαρκινικά φάρμακα αυξάνουν την πιθανότητα μόλυνσης σε αυτά τα ευαίσθητα σημεία του σώματος. Μερικές φορές ο κνισμός μπορεί να οφείλεται σε κακή υγιεινή ή απλώς σε αλλεργία που οφείλεται σε εσώρουχα από πολυεστέρα. Το υπερβολικό στρες και το αδύναμο ανοσοποιητικό σύστημα μπορεί επίσης να λειτουργήσουν ως καταλύτης σε αυτό το πρόβλημα. Εκτός από τον κνισμό, μπορεί να υπάρχουν και άλλα συμπτώματα όπως κολπικός πόνος, ερυθρότητα, ελαφρά αιμορραγία στην περιοχή, άφθονες και δύσσωσμες εκκρίσεις από τον κόλπο και επώδυνη ούρηση σε ορισμένες περιπτώσεις. Στις περισσότερες περιπτώσεις μπορείτε να αντιμετωπίσετε το πρόβλημα με σπιτικές θεραπείες που έχουν αποδειχτεί αποτελεσματικές. Στο βίντεο θα δείτε 10 σπιτικές θεραπείες που είναι και δοκιμασμένες και αποτελεσματικές. Θα δείτε επίσης πρόσθετες συμβουλές πρόληψης για να αποφύγετε να σας συμβεί. Γι' αυτό προτείνω να δείτε το βίντεο μέχρι το τέλος και γιατί όχι να κάνετε εγγραφή στο κανάλι Mea Culpa και να ενεργοποιήσετε και το καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα από τα βίντεο που σας ετοιμάζω, πάντα με αγάπη και μεράκι. Η τήρηση της σωστής υγιεινής είναι απαραίτητη προϋπόθεση για την πρόληψη του κνισμού στα γεννητικά όργανα. Η σωστή υγιεινή θα αποτρέψει την ανάπτυξη επιβλαβών μικροβίων στην ευαίσθητη περιοχή και την πρόκληση κολπικής μυκητίασης ή βακτηριακής μόλυνσης. Επίσης, οι καλές πρακτικές υγιεινής βοηθούν στη διατήρηση του σωστού επίπεδου pH της κολπικής περιοχής. Κάντε ντους καθημερινά, αλλά μην πλένετε ή τρίβετε γεννητικά όργανα υπερβολικά, καθώς έχει ως αποτέλεσμα ξηρό δέρμα που με τη σειρά του προκαλεί περισσότερο κνισμό. Μετά από μια κένωση, και αυτό είναι σημαντικό, θυμηθείτε να σκουπίζετε πάντα από μπροστά προς τα πίσω. Αλλάζετε συχνά ταμπών και σερβιέτες κατά τη διάρκεια της περίοδου για να αποφύγετε τον κνισμό. Αποφύγετε προϊόντα στα οποία έχουν προσθεθεί αρώματα όπως χαρτί υγείας, αφρόλουτρο και απαρρυπαντικό πλυντηρίο. Αποφύγετε τη χρήση σαπουνιών και σπρέι γυναικείας υγιεινής για τον καθαρισμό του κόλπου. Ο κόλπος είναι ένα αυτοκαθαριζόμενο όργανο και το νερό αρκεί για να τον καθαρίσει. Για γρήγορη ανακούφιση από τον κνισμό στην περιοχή των γεννητικών σας οργάνων, δοκιμάστε μια κρύα κομπρέσα. Μπορεί να ανακουφίσει τον κνισμό μουδιάζοντας τα νεύρα που προκαλούν την αίσθηση κνισμού. Θα βοηθήσει επίσης στη μείωση του ειδήματος και της φλεγμονής. Τυλίξτε λίγο πάγο σε ένα καθαρό πανί και βάλτε την κομπρέσα στις περιοχές που προκαλούν φαγούρα για 5 έως 10 λεπτά κάθε φορά. Επαναλάβετε όσο χρειάζεται. Εάν τα παγάκια είναι πολύ κρύα για χρήση, μπορείτε να μουσκέψετε ένα βαμβακερό πανί σε κρύο νερό και να το εφαρμόσετε στην πληγήσα περιοχή για λίγα λεπτά. Κάντε ένα μικρό διάλειμμα και επαναλάβετε. Όταν πρόκειται για σπιτικές θεραπείες για τον κνισμό στα ευαίσθητα σημεία, το σκόρδο είναι πολύ αποτελεσματικό. Αυτό οφείλεται κυρίως στις εξαιρετικές αντιβιωτικές και αντιμικροβιακές του ιδιότητες. Βελτιώνει επίσης το ανοσοποιητικό σύστημα και βοηθά τον οργανισμό να καταπολεμήσει τις λοιμώξεις. Για τοπική χρήση, αραιώστε μερικές σταγόνες λάδι σκόρδου σε ένα κουταλάκι του γλυκού έλαιο βιταμίνης Ε. Εφαρμόστε το στην πληγήσα περιοχή. Περιμένετε 10 λεπτά
και μετά ξεπλύνετε με ζεστό νερό. Το κάνετε 2 φορές την ημέρα για μερικές εβδομάδες. Για κατανάλωση, μασάτε 3 ομές σκελίδες σκόρδο καθημερινά. Για τον ήπιο κνισμό στα απόκρυφα σημεία, το ελληνικό γιαούρτι είναι μια εξαιρετική σπιτική θεραπεία. Το ελληνικό γιαούρτι είναι προβιωτικό καθώς περιέχει ζωντανά βακτήρια όπως ο οξεόφυλλος γαλακτοβάκυλος. Αυτά τα βακτήρια είναι απαραίτητα για τη δημιουργία ενός υγιούς περιβάλλοντος στον κόλπο. Μπορούν να βοηθήσουν στη θεραπεία της υπερανάπτυξης μικροβίων και να βοηθήσουν στη διατήρηση της ισορροπίας του pH. Μία μελέτη του 2012 που δημοσιεύτηκε στο Journal of Maternal Fetal and Neonatal Medicine αναφέρει την αποτελεσματικότητα της χρήσης γιαουρτιού για τη θεραπεία των συμπτωμάτων της βακτηριακής κολπίτιδας. Για τοπική χρήση, μπορείτε να εφαρμόσετε ομό ελληνικό γιαούρτι απευθείας στον κόλπο σας. Για να εφαρμόσετε, μουλιάστε ένα ταμπόν σε απλό ελληνικό γιαούρτι και τοποθετήστε το στον κόλπο. Αφήστε το για 2 ώρες και επαναλάβετε τη διαδικασία 2 φορές την ημέρα μέχρι να σταματήσει η φαγούρα. Για κατανάλωση, τρώτε 1 με 2 φλιτζάνια ελληνικό γιαούρτι καθημερινά. Ωστόσο, βεβαιωθείτε ότι το γιαούρτι δεν περιέχει πρόσθετη ζάχαρη, η οποία μπορεί να οδηγήσει σε ανάπτυξη του μύκητα Candida. Για να σταματήσετε την αίσθηση του κνισμού στα ευαίσθητα σημεία, μπορείτε επίσης να χρησιμοποιήσετε ομό αφιλτράριστο μιλόξιδο. Έχει αντιμυκητιακές και αντιβακτηριακές ιδιότητες, επομένως μπορεί να βοηθήσει στην εξόντωση των μικροβίων που μπορούν να προκαλέσουν μόλυνση στην ευαίσθητη περιοχή και να οδηγήσουν σε έντονο κνισμό. Βοηθά επίσης στην αποκατάσταση της φυσικής ισορροπίας του pH του κόλπου. Για τοπική χρήση, μουλιάστε ένα ταμπόν σε ένα αραιωμένο μείγμα ίσων μερών ακατέργαστου μη φιλτραρισμένου μιλόξιδου και νερού. Τοποθετήστε το στον κόλπο για 15 έως 20 λεπτά. Αφαιρέστε το ταμπόν, ξεπλύνετε την περιοχή των γεννητικών οργάνων με ζεστό νερό και στεγνώστε την εντελώς. Κάντε το 2 φορές την ημέρα. Εναλλακτικά, προσθέστε 2 φλιτζάνια ομό αφιλτράριστο μιλόξιδο στο νερό του μπάνιου σας και μείνετε σε αυτό για περίπου 20 λεπτά. Για κατανάλωση, προσθέστε 1 κουταλιά της σούπας ομό αφιλτράριστο μιλόξιδο και 1 κουταλάκι του γλυκού ομό μέλι σε 1 ποτήρι ζεστό νερό. Πίνετε 2 φορές την ημέρα. Για να ανακουφιστείτε από τον κνισμό στην περιοχή των γεννητικών οργάνων, χρησιμοποιήστε λάδι τσαγιόδεντρου που έχει ισχυρές αντιβακτηριδιακές ιδιότητες. Το λάδι τσαγιόδεντρου όχι μόνο βοηθά στην ανακούφιση από τον κνισμό, είναι επίσης αποτελεσματικό στη θεραπεία μιας μόλυνσης από ζυμομύκητες κόλπου. Μία μελέτη του 2015 που δημοσιεύτηκε στο Phytotherapy Research επιβεβαιώνει την αποτελεσματικότητα του ελαίου τεϊόδεντρου στην πρόληψη της οξείας ή υποτροπιάζουσας κολπικής καντιντίασης. Για τοπική χρήση μόνο, προσθέστε 4 έως 6 σταγόνες λάδι τσαγιόδεντρου στο νερό του μπάνιου σας. Μείνετε στο νερό για 10 έως 15 λεπτά. Το κάνετε 1 φορά την ημέρα μέχρι να ανακουφιστείτε από τον κνισμό. Εναλλακτικά, προσθέστε 4 έως 6 σταγόνες λάδι τσαγιόδεντρου σε 2 κουταλιές της σούπας γέλη αλόης και ανακατέψτε καλά. Εφαρμόστε αυτό το μείγμα στην περιοχή των γεννητικών οργάνων σας. Περιμένετε 15 λεπτά και μετά ξεπλύνετε με νερό. Κάντε το 2 φορές την ημέρα. Το λάδι καρύδας είναι επίσης αποτελεσματικό στη θεραπεία λοιμόξεων στα ευαίσθητα σημεία που μπορεί να προκαλέσουν έντονο κνισμό. Είναι πλούσιο σε αντιϊκές, αντιμυκητιακές και αντιμικροβιακές ιδιότητες που βοηθούν στην καταπολέμηση της ανάπτυξης μικροβίων. Επίσης, το λάδι καρύδας που λαμβάνεται εσωτερικά βοηθά στην ενίσχυση του ανοσοποιητικού συστήματος. Η περιεκτικότητα σε λιπαρά οξέα του ελαίου καρύδας βοηθά στην καταπραϊντική φαγούρα του δέρματος και ακόμη και στην καταπολέμηση της ξηρότητας του κόλπου. Για τοπική χρήση, απλώστε λάδι καρύδας γύρω από την πληγήσα περιοχή και αφήστε το να μείνει για 30 λεπτά. Ξεπλύνετε με ζεστό νερό και στεγνώστε την περιοχή. Κάντε το 2 ή 3 φορές την ημέρα.
Εναλλακτικά, προσθέστε 2 κουταλιές της σούπας λάδι καρύδας σε 3 φλιτζάνια χλιαρό νερό. Χρησιμοποιήστε αυτό το μείγμα για να ξεπλύνετε τα ευαίσθητα σημεία 2 ή 3 φορές την ημέρα. Για κατανάλωση. Καταναλώστε 2 κουταλιές της σούπας λάδι καρύδας καθημερινά, προσθέτοντάς το στη σαλάτα, τη σούπα σας ή χρησιμοποιήστε το για μαγείρεμα. Το βορικό οξύ περιέχει αντιμυκητιασικούς παράγοντες και είναι πολύ αποτελεσματικό στη θεραπεία μολύνσεων από ζύμο-μύκητες στα ευαίσθητα σημεία που προκαλούν έντονο κνισμό. Σε μια επιστημονική ανασκόπηση μελετών του 2011 που δημοσιεύτηκε στο Journal of Women's Health, οι ειδικοί προτείνουν ότι το βορικό οξύ είναι μια ασφαλής, εναλλακτική, οικονομική επιλογή για γυναίκες με υποτροπιάζοντα και χρόνια συμπτώματα κολπίτιδας. Μόνο για τοπική χρήση, προσθέστε 1/4 μικρού κουταλιού βορικό οξύ σε 1 φλιτζάνι νερό. Ανακατέψτε το καλά. Ξεπλύνετε τα ευαίσθητα σημεία με αυτό το διάλειμμα. Το κάνετε 2 φορές την ημέρα μέχρι να υποχωρήσει ο κνισμός. Προσοχή όμως, μην παίρνετε βορικό οξύ από το στόμα. Εάν είστε έγκυος, δεν πρέπει να χρησιμοποιείτε βορικό οξύ σε οποιαδήποτε μορφή. Το λάδι ρίγανης είναι ένα άλλο καλό σπιτικό γιατροσόφι για τον έλεγχο της ανάπτυξης μικροβίων, ειδικά της ανάπτυξης Candida, που προκαλεί ζυμομύκητες κόλπου και έντονο κνισμό. Περιέχει αντιμυκητιακές, αντιβακτηριακές και αντιϊικές ιδιότητες και βοηθά στην εξισορρόπηση του επίπεδου pH του κόλπου. Για τοπική χρήση, αναμίξτε 2 ή 3 σταγόνες λάδι ρίγανης σε 1 κουταλιά της σούπας παρθένο λάδι καρύδας. Εφαρμόστε το στην περιοχή που προκαλεί φαγούρα. Αφήστε το για 2 ώρες πριν το ξεπλύνετε με χλιαρό νερό. Επαναλάβετε τη θεραπεία 1 ή 2 φορές την ημέρα μέχρι να εξαφανιστούν τυχόν κνισμός και σημάδια μόλυνσης. Για κατανάλωση, προσθέστε 5 σταγόνες λάδι ρίγανης σε 1 ποτήρι ζεστό νερό. Πίνετε 1 ή 2 φορές την ημέρα. Προσοχή! Μην πάρετε λάδι ρίγανης εάν παίρνετε αραιωτικά αίματος για άλλη πάθηση. Επίσης, αποφύγετε το λάδι ρίγανης εάν είστε έγκυος. Η Ινδική πασχαλιά είναι μια εξαιρετική σπιτική θεραπεία για λοιμώξεις των γεννητικών οργάνων. Περιέχει ισχυρές αντιμυκητιακές και αντιβακτηριδιακές ιδιότητες που βοηθούν στην καταπολέμηση της λοίμωξης και στη μείωση του κνισμού και άλλων ενοχλήσεων. Για τοπική χρήση, βάλτε μια χούφτα φύλλα σε 4 φλιτζάνια νερό και βράστε το για 10 λεπτά. Αφήστε το νερό να κρυώσει και χρησιμοποιήστε το για να ξεπλύνετε τα ευαίσθητα σημεία 2 φορές την ημέρα. Εναλλακτικά, ανακατέψτε μερικές σταγόνες ελαιονίμ σε λάδι καρύδας και ταμπονάρετε στα ευαίσθητα σημεία. Σκουπίστε το απαλά μετά από 20 λεπτά. Κάντε το 2 ή 3 φορές την ημέρα. Για κατανάλωση, μπορείτε να πίνετε τσάι νιμ μερικές φορές την ημέρα. Αποφύγετε τα λουτρά υδρομασάζ καθώς βοηθούν στην ανάπτυξη βακτηρίων στον κόλπο. Όταν υποφέρετε από φαγούρα στα απόκρυφα σημεία, προσπαθήστε να κοιμάστε χωρίς να φοράτε εσώρουχα. Φοράτε μόνο βαμβακερά εσώρουχα καθώς το ύφασμα είναι ελαφρύ και επιτρέπει στην περιοχή να αναπνέει. Αποφύγετε τα στρίνια εσώρουχα και τα νάιλον ή μεταξωτά εσώρουχα. Φορέστε όσο το δυνατόν φαρδιά ρούχα για να επιτρέψετε περισσότερη ροή αέρα γύρω από τη μολυσμένη περιοχή και για να αποτρέψετε τη συσσόρευση υγρασίας. Πίνετε άφθονη ποσότητα νερού κατά τη διάρκεια της ημέρας για να βοηθήσετε το σώμα σας να απομακρύνει τις τοξίνες από το σύστημά σας και να εξισορροπήσει τα επίπεδα pH στο σώμα. Μην μπείτε στον πειρασμό να ξύσετε την πληγήσα περιοχή, η οποία θα προκαλέσει μόνο περισσότερη φαγούρα και ερυθρότητα. Ακολουθήστε μια υγιεινή και ισορροπημένη διατροφή και αποφύγετε το πρόχειρο φαγητό. Αποφύγετε την κατανάλωση επεξεργασμένων υδατανθράκων και ζάχαρης. Καταναλώστε πολλά τρόφιμα που έχουν υποστεί ζύμωση, όπως κεφίρ, προβιωτικό γιαούρτι και μίσο. Μειώστε το κάπνισμα και την κατανάλωση αλκοόλ. Αποφύγετε τυχόν αλλεργιογόνα που προκαλούν φαγούρα στα απόκρυφα σημεία. Εάν αντιμετωπίζετε φαγούρα κατά την σεξουαλική επαφή, περιμένετε λίγες μέρες μέχρι να ηρεμήσει ο κνισμός.
Διατηρήστε καλή υγιεινή, πλένετε πάντα τον κόλπο σας και διατηρείτε τον στεγνό. Μετά την άσκηση ή το κολύμπι, κάντε αμέσως ντους. Αν αυτό το βίντεο σας άρεσε, χαρίστε του ένα like, διαδώστε το αν δεν σας κάνει κόπο και κάντε εγγραφή στο κανάλι Mea Culpa. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, την διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.